τουρνουά των Χριστουγέννων είναι μια εκδήλωση που έχουμε καθιερώσει εδώ και 16 χρόνια και μας δίνει την ευκαιρία να περάσουμε μερικές γιορτινές ώρες με τους αθλητικούς μας φίλους. Είναι πάντα μια πολύ ευχάριστη εκδήλωση. Αναμειγνύουμε τις ομάδες με διάφορες ηλικίες και παίζουμε όλοι μαζί, βετεράνοι 35, 45 ως 80 και ετών στις ίδιες ομάδες και χαιρόμαστε για μια ακόμη φορά το παιχνίδι. Έγιναν 3 αγωνιστικές και φέτος με 60 περίπου βετεράνους να συμμετέχουν. Ευχαριστούμε τον Δήμο Καλαμαριάς που μας παραχώρησε το γήπεδο για την εκδήλωσή μας και ελπίζουμε στις επόμενες δράσεις να είμαστε ακόμη περισσότεροι. Η καινούργια χρονιά που μπήκε τις προηγούμενες μέρες εύχομαι να φέρει ό,τι καλύτερο στον καθένα από τους φίλους του αθλητισμού και του συνδέσμου μας, υγεία, προσωπική και οικογενειακή ευτυχία και όσο μπορούμε να περνάμε περισσότερες ώρες στο γήπεδο, γιατί το γήπεδο μας δίνει χαρά και μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε τη ζωή μας. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο και στους αθλητές και στους φιλάθλους, στις οικογένειές τους αλλά και σε όλο τον κόσμο υγεία, αγάπη, ειρήνη, ομόνοια και να περνάμε όμορφες στιγμές, γιατί αυτές νομίζω είναι που μας κάνουν πιο ευτυχισμένους, να περνάμε καλύτερα τη ζωή μας. Εμείς για άλλη μια χρονιά αισθανόμαστε πανευτυχείς που συμμετέχουμε στο τουρνουά Χριστουγέννων. Είναι μια εκδήλωση που εδώ και αρκετά χρόνια ο σύνδεσμός μας έχει δημιουργήσει. Είναι πάρα πολύ όμορφο γιατί πρώτον είμαστε γεροί και συμμετέχουμε ενεργά σε αυτή την εκδήλωση και δεύτερον συναντάμε τους φίλους μας που κάθε χρόνο γίνονται και περισσότεροι. Εύχομαι και πάλι χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία σε όλο τον κόσμο. Ευτυχώς τα τελευταία χρόνια οι αθλητές που συμμετέχουν στο τουρνουά αυτό έχουν καταλάβει ότι δεν είναι ανταγωνιστικό. Δεν είναι δηλαδή αυτό το τουρνουά για να έρθουμε να παλέψουμε ποιος θα κερδίσει. Ερχόμαστε για να συμμετέχουμε, απλώς για να είμαστε πάλι φίλοι μεταξύ μας και να παίξουμε, τίποτα άλλο. Καταρχήν, καλή χρονιά σε όλους, μια καλύτερη χρονιά μάλλον σε όλους, παρόλες τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε. Να είμαστε γεροί, να βρισκόμαστε εδώ όπως κάθε φορά. Αφήνουμε τα προβλήματά μας λίγο πίσω, μερικές αγωνιστικές ημέρες να πειράξουμε ένα στον άλλον και να νιώσουμε λίγο καλύτερα και να ξεχαστούμε έτσι από τη βαρύτητα της εποχής. Από εκεί και μετά είναι το καθιερωμένο χριστουγεννιάτικο τουρνουά μας. Όπως κάθε χρόνο οι ομάδες ανάμεικτες ηλικιακά, μόνο με χαμόγελα και πειράγματα, πέρα από το αγωνιστικό κομμάτι, το οποίο δεν έχει καμία σημασία. Χρόνια πολλά σε όλους, καλή χρονιά και στις οικογένειες των μελών και σε όλο τον κόσμο και ας ελπίσουμε για κάτι καλύτερο όλοι. Κάθε φέτος και καλύτερα, φέτος είμαστε περισσότεροι. Είναι πολύ ευχάριστο που μαζευόμαστε όλοι οι βετεράνοι αθλητές του μπάσκετ και συμμετέχουμε σε τέτοιες εκδηλώσεις. Περνάμε πολύ ωραία και όσοι έχουν τελειώσει την καριέρα τους, καλό είναι να έρθουν να μας πλαισιώσουν. Περνάμε πάρα πολύ όμορφα και εύχομαι σε όλους καλή χρονιά, χρόνια πολλά με υγεία. Προσέχουμε την υγεία μας και είμαστε ακόμα καλύτεροι.
Χαίρομαι που βρίσκομαι για μια ακόμη χρονιά κοντά σε αγαπημένους φίλους, παλιούς συναγωνιστές και ανταγωνιστές. Όλοι μαζί αποτελούμε αυτή τη στιγμή μια πάρα πολύ ωραία και δυνατή οικογένεια. Έτσι άλλωστε πρέπει να συμβαίνει. Όταν αποσύρεσαι από την ενεργό δράση, θα πρέπει να συνεχίσεις να είσαι ενεργός και παρόν σε μεγάλα γεγονότα και να προσπαθείς με κάθε τρόπο να συνδράμεις κοινωνικά. Έτσι λοιπόν όλοι μαζί έχουμε μαζευτεί. Έχουμε το καθιερωμένο μας χριστουγεννιάτικο τουρνουά που ολοκληρώνεται σήμερα. Και θα ήθελα να ευχηθώ υγεία σε όλους, χρόνια πολλά και καλά σε όλους και γενικότερα στην κοινωνία μας να βρει το βηματισμό της και να μπορέσει επιτέλους να προποδήσει και να βοηθήσει τους δρόμους του πεπρωμένου της, όπως άλλωστε αξίζει στους Έλληνες.